Η σατανιστική σας οργάνωση θα τελειώνει και όλο αυτό το αντίχριστο για να ξεκάνετε τον άνθρωπο δεν θα σας περάσει καθόλου μαζί μου. 7. Ένα. Ξέρετε τι, όσο ψέματα και να λέτε, η αλήθεια πάντα κερδίζει. Το καλό πάντα κερδίζει το κακό και όποτε θα με βρείτε μπροστά σας, γιατί εγώ δεν είμαι χαζή, οπότε τις λακίες σας αλλού δεν περνάει. Έχετε βρει κάποια άτομα, σου μιλάτε με ασέβεια και έχουν κάνει κάποιες καταγγελίες σε βάρος σας. Ναι, σίγουρο. Μόνο που δεν είμαστε εκεί, οπότε πολύ αστείο Μπορείτε είναι. να καταφτάσετε στο αστυνομικό τμήμα Ξηροκρίνης και να τα πούμε από κοντά. Δεν θα πούμε τίποτα γιατί εμείς δεν είμαστε εκεί και δεν έχουμε κάνει τίποτα. Οκ. Εντάξει, αλλιώς θα έρθουμε από το σπίτι σας, αν δεν έρθετε στο αστυνομικό τμήμα. Ναι, δοκιμάζετε γιατί δεν έχουμε κάνει τίποτα. Δεν έχουμε Το κάνει τίποτα μπορδέλο εμείς. Είναι σταματημένο. Το αυτό όλο το σκηνικό δεν περνάει πια. Τελείωσε.